Κτίρια που έρχονται από το μέλλον. Παράγουν τη δική τους ενέργεια. Αξιοποιούν παραδοσιακές γνώσεις σε μοντέρνες εφαρμογές. Χρησιμοποιούν νέες τεχνολογίες, όπως αυτές που προκύπτουν από τα διαστημικά πειράματα. Τεχνολογικά μοντέρνες μέθοδοι τύπου high-tech συνυπάρχουν με εφαρμογές παραδοσιακών γνώσεων σε αυτό το κτίριο που βρίσκεται στην Κοπενχάγη της Δανίας. Ο Νίλς Όρουμ Νίλσεν είναι οικοξεναγός και εργάζεται εδώ σε καθημερινή βάση. Τουλάχιστον 800 άτομα τον μήνα έρχονται να τον ακούσουν να ερμηνεύει τη σχέση κτηρίου και ενέργειας. Η ιδέα είναι να δούμε τα πράγματα αλλιώς, μας λέει. Κάθε κτίριο είναι ένας ζωντανός οργανισμός και μπορεί να παράγει τη δική του ενέργεια. Η χρήση αυτών των φυτών είναι εμπνευσμένη από τα πειράματα της NASA για τα διαστημικά ταξίδια. See, down here we have 3 containers of rainwater. Each container has a filter, and the air is pushed over the water and through the filters. So the filters are always wet. From each filter, we have a decrease in temperature on 2 to 3 degrees, which means that 1 filter, 2 filter, and 3 filters down here is up to 10 degrees cooler air that comes back out to the surroundings here. The soil here is actually carbon, which means that the soil is working like a carbon filter. Η προώθηση του αέρα μέσα στο χώμα γίνεται με ανεμιστήρα που λειτουργεί με ηλιακή ενέργεια. Το σύστημα καθαρίζει τον εσωτερικό αέρα του κτηρίου, ενώ παράλληλα, μόνον το καλοκαίρι, χαμηλώνει αισθητά τη θερμοκρασία. Να ένα εξαιρετικό παράδειγμα φυσικού air condition, ιδανικού για νότιες χώρες, που όμως μας έρχεται από τη βορεινή Δανία. This house is self-sufficient. We don't use energy produced from the power plants or from oil, coal. We only use energy in the sense of power from the sun. Therefore, this would be a typical siting in the future. We produce power and we push it or put it into the net. We don't use batteries, we don't use anything else but the net, which is already there. Ο ηλεκτρισμός παράγεται από τον ήλιο μέσω των φωτοβολταϊκών. Παράλληλα, το γυαλί επιτρέπει την συσσόρευση ηλιακής ενέργειας μέσα στο χώρο. Η θερμότητα αποθηκεύεται μεταξύ άλλων στο πύληνο πάτωμα και σε ορισμένους τοίχους για να αποδεσμευθεί αργότερα. Όμως το πάτωμα έχει και άλλα μυστικά. Look at this. Wow. And you touch it. Disgusting. But the thing is, it's dry. It has no smell or... It's just good for fertilizer. What about the floor? The floor here has also manure in it. Would you believe that? No. 40% of the top layer here is horse manure. So this is clay. The idea of this floor is clay. And Why do you use clay? yeah, why do I use clay? Clay is marvelous. Clay in a house is the best you can get to control humidity, which makes sure that we have the perfect conditions for humans, which is approximately 55% air humidity. Η άνεση δεν είναι μόνο θέμα θερμοκρασίας, αλλά συνδυασμός με την υγρασία και την κίνηση του αέρα. The heated air collects up here, it rises. That's the ventilator? Yes, there's a small solar panel just above, Yes. and it brings the power for the ventilator. The air gets sucked in here, down the tubes, down here, down through the wall, to the bottom of the building and get pushed down stairs, pushed down. So this is a very old way of using or reusing the heated air. Actually, this is more than 1,000 years old. The idea of it comes from monasteries.
Μέρος της ηλιακής θερμότητας που συσσωρεύεται στον επάνω όροφο μεταφέρεται και στο ισόγειο, όπου στεγάζονται τα εργαστήρια σκηνικών του θεάτρου Riddersalen, πασίγνωστου στην Κοπενχάγη. Το κτίριο οικολογικής έρευνας και ενημέρωσης δημιουργήθηκε με πρωτοβουλία της ηθοποιού Gitte Abildström και λειτουργεί από το 1998. Στην Κοπενχάγη απολαμβάνουν με κέφι το καλοκαίρι. Ο χειμώνας προσφέρει πολύ λιγότερες ώρες φωτός και σχετικά μικρή ηλιοφάνεια. Παρ' όλα αυτά, σε αρκετά κτίρια της πόλης έχουν προσθεθεί οι άλυνες προσθήκες με στόχο να εγκλωβίσουν μέρος της ηλιακής ενέργειας, μετατρέποντάς την σε θερμότητα. Είναι και αυτό μια συνεισφορά στην καθαρότητα της ατμόσφαιρας, γιατί έτσι μειώνεται η χρήση ορυκτών καυσίμων. Η οικολογική λύση δεν σημαίνει επιστροφή στο παρελθόν. Αντίθετα, σημαίνει ταξίδι προς το μέλλον, με εφαρμογές υψηλής τεχνολογίας και με παράλληλη αξιοποίηση παραδοσιακών γνώσεων. Υπάρχουν ανεκτήμητες παλιές γνώσεις που εξοικονομούν ενέργεια. Σε αυτό το δανέζικο χωριό, οι στέγες δεν είναι μόνο γραφικές. Είναι λειτουργικά άψογες, καθώς μονώνονται αποτελεσματικά από το κρύο, με χρήση ενός φυτού που προέρχεται από τον γειτονικό υγρότοπο. Εδώ έχουμε εξοικονόμηση ενέργειας στη λειτουργία και στην κατασκευή. Στο κτίριο οικολογικής έμπνευσης της Κοπενχάγης δεν έχουν προκαταλήψεις. Δανείζονται ιδέες από το μέλλον και από το παρελθόν. Το νερό για την καθαριότητα και το πότισμα προέρχεται από τη βροχή. This here is a Japanese water ladder. It's a 5,600 years old invention. We collect all our rainwater and we pump that up to the top here and let it run through here, which makes sure that there's a lot of movement here, which gains oxygen in the water. So when it runs back to the rainwater tank, it will be full of oxygen and therefore we will not have anaerobic conditions, which will start smelling and rotting. What you see here is our solar sail. This is also producing power. The idea is that that this surface here is sun tracking. Therefore it's following the sun's daily walk on the sky. Have you heard of this? Within the next 4 to 5 years, we will see this. Windows like this, we have 2 layers of glass like this, and we have 2 kinds of jelly between the 2 layers of glass, and you can bring out power to approximately what we expect to be 6 times cheaper than this. We calculate that within the next 10 years, we will go down approximately the same price as you see wind turbines producing energy for today. And we expect this society, global-wise, to be based on solar energy within the next 40 to 50 years. What is this? What is this? I don't know. This is the solar panel. This is the next generation. It's a major improvement from the system we have on our roof here. Even though this is very good quality, this is the next generation. In the future, then, when we build houses and you want to make a roof, you don't make the roof and then put the solar cells on top of that. You build the roof with the solar cells in it. Η τεχνολογία μας επιφυλάσσει σύντομα φθηνότερες λύσεις. Όπως για κάθε τι καινούριο, χρειάζεται τόλμη και φαντασία, γιατί προς το παρόν υπάρχουν ακόμα αντιδράσεις. Which is typical, that you have to kind of break down walls to start movements.
Το σπίτι της Έλλης βρίσκεται στην περιοχή Ελεόρεμα, περίπου 10 χιλιόμετρα έξω από την πόλη της Θεσσαλονίκης. Ήταν Μάιος όταν φτάσαμε εκεί και όλα ήταν καταπράσινα. Ακόμα και οι στέγες στα 3 επίπεδα του σπιτιού. Η Έλλη Γεωργιάδου είναι αρχιτέκτον, ειδικευμένη στη βιοκλιματική αρχιτεκτονική. Στο γραφείο της που βρίσκεται στο ισόγειο του σπιτιού, μελετά τα παραδοσιακά κτίσματα και τα νέα επιστημονικά δεδομένα για τη συμπεριφορά των υλικών. Σχεδιάζει τα κτίσματά της με βάση τη τροχιά του ήλιου, το μικροκλίμα και τους ανέμους μιας περιοχής. Των ισχυρών ψυχρών ανέμων. Σημαίνει ότι έχοντας εδώ την ακμή, ο άνεμος γυρνάει νοτιοδυτικά και βορειοανατολικά. Στο δικό της σπίτι είδαμε εφαρμογές ηλιακής αρχιτεκτονικής που κάνουν σημαντική εξοικονόμηση ενέργειας. Σε ορισμένα σημεία του νότου έχουν τοποθετηθεί οι ειδικοί τοίχοι θερμικής αποθήκευσης της ηλιακής ενέργειας. Το χειμώνα κλείνουν εντελώς την ιάλινη επιφάνεια. Πίσω από αυτήν συσσωρεύεται θερμότητα. Ο αέρας ζεσταίνεται, ανεβαίνει ψηλά και μέσα από τα στρογγυλά ανοίγματα μπαίνει στο εσωτερικό του σπιτιού. Ο πιο δροσερός εσωτερικός αέρας βγαίνει από το σπίτι από τα κάτω ανοίγματα. Ζεσταίνεται και πάλι για να ξαναμπεί στο σπίτι από πάνω. Τη νύχτα κλείνουν τις τρύπες για να κρατήσουν μέσα τη ζέστη. Ο τοίχος όμως θα συνεχίσει να αποδίδει σταδιακά στο χώρο τη θερμότητα που απορρόφησε την ημέρα, σχεδόν σε όλη τη διάρκεια της νύχτας. Εξάλλου είναι μαύρος για λόγους θερμοαπορροφητικότητας. Τις σοπές θα τις ξανανοίξουν το επόμενο πρωί. Η μεγάλη πλευρά του σπιτιού βρίσκεται προς τον νότο, έτσι ώστε να απολαμβάνει τη χαμηλή τροχιά του ήλιου το χειμώνα. Ο ήλιος μπαίνει στο καθιστικό και συσσωρεύεται στους τοίχους και στο πάτωμα, που είναι φτιαγμένα από τα κατάλληλα υλικά. Η συσσωρευμένη ενέργεια αποδίδεται αργότερα, προσθέτοντας τη θερμική άνεση στο χώρο. Δεν είμαι ο άνθρωπος ο οποίος κάνω τις κατασκευές μου αποκομμένα από τους φυσικούς νόμους. Σύμφωνα με μετρήσεις του Κέντρου Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας, που έγιναν κατά τη διάρκεια 10 συνεφιασμένων ημερών, η εξοικονόμηση ενέργειας για θέρμανση ήταν της τάξης του 40%, ποσοστό που αυξάνεται σημαντικά τις ημέρες ηλιοφάνειας. Εδώ πληρώνουν μειωμένους λογαριασμούς, σε σύγκριση με συμβατικές μονοκατοικίες. Στο τέλος της άνοιξης, εξουδετερώνουν τη λειτουργία του τοίχου θερμικής αποθήκευσης για να μην υπάρξει υπερθέρμανση κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Αφαιρούν μέρος της ιαλόφραξης, ώστε να μην εγκλωβίζεται θερμός αέρας στο μικρό θερμοκήπιο. Τοποθετούν σκίαστρο στο εσωτερικό της ιάλινης επιφάνειας. Τα στρογγυλά εσωτερικά ανοίγματα του τοίχου παραμένουν κλειστά σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού μέχρι την αρχή του χειμώνα. Την ίδια εποχή στη μεριά της Δύσης μπαίνουν κάθετες τέντες που δημιουργούν ένα σκιερό αεριζόμενο διάδρομο μπροστά στο σπίτι. Επίσης το καλοκαίρι ανοίγουν απ' έξω και οι θηρίδες που βρίσκονται στο ταβάνι στο πιο ψηλό σημείο κάθε δωματίου. Θα παραμείνουν ανοιχτές για να λειτουργήσουν σαν ένα φυσικό air condition δροσισμού σε συνδυασμό με τον αεριζόμενο διάδρομο και τις φυτεμένες στέγες. Ο θερμός καλοκαιρινός αέρας του δωματίου ανεβαίνει ψηλά. Μέσα από τα ανοίγματα φεύγει προς τα έξω, δημιουργώντας ένα φυσικό κλιματισμό. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο ανοίγει και το υψηλότερο παράθυρο του σπιτιού. Μέσω της σκάλας, ο εσωτερικός αέρας όλης της κατοικίας, όταν θερμανθεί, ανεβαίνει ψηλά και φεύγει από εδώ. Τον ίδιο στόχο δροσισμού υπηρετεί και η φυτοκάλυψη της στέγης.
Το χώμα είναι ένα εξαιρετικό φυσικό μονωτικό. Φυσικά στη φάση της κατασκευής εξασφαλίστηκε η υγρομόνωση της στέγης. Τώρα η Έλλη μπορεί να ποτίζει τις στέγες της, προσφέροντας στα γειτονικά δωμάτια τον δροσισμό που προέρχεται από την εξάτμιση. Το βράδυ παρακολουθήσαμε μία συνάντηση νέων αρχιτεκτόνων και μηχανικών της Βόρειας Ελλάδας. Θέμα της συζήτησης, η αλληλοϊποστήριξη για τη δημιουργία πράσινων σχεδιαστικών και κατασκευαστικών γραφείων με στόχο την προώθηση της βιοκλιματικής αρχιτεκτονικής. Η Μεσόγειος είναι μια ευλογημένη περιοχή. Μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τον ήλιο της και τους ανέμους της για να εξοικονομήσουμε ενέργεια και να μειώσουμε τα έξοδά μας. Είναι σχετικά εύκολο να μην καταναλώνουμε τόσα πολλά ορυκτά καύσιμα. Με αυτόν τον τρόπο μειώνουμε τις πιθανότητες αλλαγής του κλίματος και των ακραίων καιρικών φαινομένων που τη συνοδεύουν. Με κατεύθυνση προς το νησί της Κρήτης, φτάσαμε στο λιμάνι του Ρεθύμνου. Βγαίνοντας από την πόλη, ανηφορίζουμε προς το χωριό του Μαρουλά. Στο δρόμο υπάρχει άγρια βλάστηση με ανθισμένα σπάρτα. Στο βάθος βλέπουμε το Ρέθυμνο. Το παραδοσιακό χωριό του προορισμού μας αποκαλύπτεται τριγυρισμένο από ελαιώνες. Φτάνουμε σε ένα εργαστήριο υφαντικής. Τους βρίσκουμε να βάφουν τα νήματα με λουλούδια από σπάρτα. Εδώ κατοικούν η εικαστική καλλιτέχνης Κατερίνα Κορέ και ο σκηνοθέτης Ζαχαρίας Μουτάφης. Η Κατερίνα μελετά τα παραδοσιακά βαφικά φυτά της Κρήτης, συλλέγοντας ανεκτήμητες παραδοσιακές γνώσεις. Επιπλέον πειραματίζεται συνεχώς. Η ταπεινή ακονιζά που την βρίσκει στην άκρη των δρόμων μπορεί να προσφέρει μεγάλη ποικιλία αποχρώσεων, εάν ξέρεις πώς να ξεκλειδώσεις τα μυστικά της. Στο δεύτερο όροφο, ο Ζαχαρίας έχει εγκαταστήσει το δικό του σύγχρονο οπτικοακουστικό εργαστήριο με μηχανήματα ψηφιακού μοντάζ για την επεξεργασία των εικόνων του, οι οποίες αναφέρονται σε θέματα περιβαλλοντικά και καλλιτεχνικά. Η λειτουργία και των δύο εργαστηρίων βασίζεται αποκλειστικά στην ηλιακή ενέργεια. Το παραδοσιακό στην όψη κτίριο παράγει το δικό του καθαρό ηλεκτρισμό κατευθείαν από τον ήλιο. Όταν βρίσκεσαι στο χωριό, δεν μπορείς να καταλάβεις πώς γίνεται αυτό. Το μυστικό βρίσκεται στην ταράτσα. Εκεί είναι τοποθετημένες 16 φωτοβολταϊκές επιφάνειες των 100 βατ, τις οποίες μπορέσαμε να κινηματογραφήσουμε μόνον από ψηλά και μακριά. Μέσα από το χωριό, τα φωτοβολταϊκά δεν φαίνονται από πουθενά. Είναι κρυμμένα μες στη Θέο. Προκειμένου να τοποθετήσει υποδομή για εναλλακτική μορφή παραγωγής ενέργειας, ο σκηνοθέτης έτυχε επιδότησης της τάξης του 40%. Όμως ο καθαρός ηλεκτρισμός που έρχεται κατευθείαν από τον ήλιο στηρίζει και πολλές άλλες λειτουργίες του σπιτιού. Όλες οι λειτουργίες του σπιτιού, δηλαδή όλες οι μικροσυσκευές, 2 ψυγεία, ένας καταψύκτης, μια μονάδα βίντεο που έχω στο δικό μου το εργαστήριο, το εργαστήριο της υφαντικής, φωτοτυπικά, φαξ, κομπιούτερ, όλος ο εξοπλισμός 2 εργαστηρίων, ενός γραφείου και ενός σπιτιού. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι οι 16 αυτοί καθρέφτες των 100 βατ δεν σηκώνουν την κουζίνα και το πλυντήριο ρούχων. Αυτά είναι συνδεδεμένα απευθείας με τη ΔΕΗ. Λόγω της μεγάλης ηλιοφάνειας που χαρακτηρίζει την Κρήτη, η αυτονομία του κτηρίου σε ηλεκτρική ενέργεια φτάνει μέχρι το 80% των αναγκών της κατοικίας και των εργαστηρίων. Στο χωριό είδαμε ό,τι έχει απομείνει από μια σοφή παραδοσιακή αρχιτεκτονική και οργάνωση του χώρου. Τότε η τοπογραφία, το κλίμα, ο προσανατολισμός και άλλοι ουσιαστικοί παράγοντες ήταν κοινά μυστικά.
Η κατασκευή του μικρού πέτρινου συγκροτήματος βασίστηκε σε σχεδιασμό που λαμβάνει υπόψη του το κλίμα, τον προσανατολισμό, τους ανέμους και τα υλικά, ώστε να εξοικονομεί μεγάλα ποσά ενέργειας. Έτσι, παρόλη τη ζέστη της Κρήτης, το καλοκαίρι σε αυτό το κτίριο δεν έχουν ανάγκη από air condition. Όταν έχει και μεγάλη ζέστη τον Αύγουστο, έχει πάρα πολύ δροσιά. Ως και κρύο. Τόσο πολύ έχει πετύχει. Επειδή ο θερμός αέρας ανεβαίνει ψηλά, με την αρχιτεκτονική διάταξη των ανοιγμάτων, πέτυχαν φυσικό κλιματισμό. Οι φεγγίτες οι βορεινοί αν ανοίξουν το καλοκαίρι θα χρειαστείτε ζακέτα. Στη σταθερή εσωτερική θερμοκρασία, καλοκαίρι και χειμώνα, συνεισφέρει και η προσεγμένη μόνωση που εφαρμόστηκε στους πέτρινους τοίχους και στην ταράτσα. Όλα έγιναν σύμφωνα με τα σχέδια του αρχιτέκτονα Δημήτρη Δαράκη. Στο σχεδιασμό δόθηκε επίσης μεγάλη σημασία στην εξοικονόμηση ενέργειας που ξοδεύεται για φωτισμό. Ο φωτισμός που βλέπετε είναι από το πρωί μέχρι να δύσει σχεδόν ο ήλιος. Έχει αυτό το άπλετο ήρεμο φως. Από πουθενά δεν μπαίνει κατευθείαν ο ήλιος. Σύμφωνα με τις προδιαγραφές για το εργαστήριο, ο ήλιος δεν έπρεπε να μπαίνει μέσα για να μην αλλοιώνονται τα έργα. Αντίθετα στο χώρο της κατοικίας, ο ήλιος είναι ευπρόσδεκτος από όλα τα ανοίγματα, ακόμη και από τα παράθυρα οροφής. Αλλά και ο φωτισμός της νύχτας πάλι βασίζεται στον ήλιο. Παρόλο που τα φωτοβολταϊκά μετατρέπουν την ηλιακή ενέργεια σε ηλεκτρισμό μόνον τις ώρες της ηλιοφάνειας, αυτό το σπίτι απολαμβάνει την ενεργειακή αυτονομία του όποτε την θέλει, λόγω της δυνατότητας για αποθήκευση του παραγόμενου ηλεκτρισμού. Εδώ βρισκόμαστε στην ενεργειακή καρδιά του σπιτιού. Λοιπόν, αυτές είναι οι μπαταρίες. Έχουμε 24 μπαταρίες με τζέλ, το οποίο σημαίνει ότι δεν χρειάζονται σέρβις, δεν έχουν αναθυμιάσεις και δεν έχουν και ημερομηνία λήξης. Εδώ παράγεται καθαρή ενέργεια, χωρίς ρύπανση του περιβάλλοντος, χωρίς απόβλητα. Αυτοί οι δύο άνθρωποι δεν πετούν τα αέρια σκουπίδια τους στην ατμόσφαιρα, όπως κάνουμε εμείς, καθώς η συμβατική παραγωγή ηλεκτρισμού παράγει αέρια θερμοκηπίου που επηρεάζουν δυσμενώς το κλίμα της γης. Κάποια άλλα σκουπίδια της κατοικίας του σπιτιού αξιοποιούνται στον κήπο. Λοιπόν, αυτός είναι ο πλαστικός οκάδος χουμοποιητής που δέχεται τα απορρίμματα του κήπου. Τώρα ρίξαμε ένα τριαντάφυλλο που μαράθηκε και τα απορρίμματα της κουζίνας. Όλα τα οργανικά απορρίμματα. Ό,τι δεν είναι πλαστικό και δεν έχει χημικά. Λοιπόν, τα βάζουμε εδώ μέσα και μετά από 2 μήνες περίπου ανοίγουμε αυτό το πορτάκι εδώ και εδώ μπορείτε να δείτε τους γεωσκόλικες, οι οποίοι παράγουν το χούμο και το χούμο. Αυτό έχει καλύτερα αποτελέσματα από το οποιοδήποτε χημικό λίπασμα και από την ίδια την κοπριά. Ένα μόνο κουταλάκι χούμο σε κάθε φυτό το αναζωογονεί αφάνταστα. Σε αυτούς τους σύγχρονους χώρους, η ενεργειακή εξοικονόμηση είναι στάση ζωής. Ο αμπέλοπας συμμετέχει στον κοινό σκοπό. Είναι το καλύτερο φυσικό μονοτικό. Βγάζει φύλλα το καλοκαίρι, οπότε, που υπάρχει ήλιος, οπότε λειτουργεί σαν θερμομόνωση. Και το χειμώνα που χρειάζεσαι να ζεσταθούν οι τοίχοι, τα φύλλα του έχουν πέσει και δεν εμποδίζει καθόλου. Στον μικρό κήπο υπάρχουν συνολικά 300 είδη φυτών. Από αυτά τα 150 είναι βαφικά και χρησιμεύουν για τα σεμινάρια που οργανώνουν ο Ζαχαρίας και η Κατερίνα. Πολλά άλλα είναι αρωματικά βότανα που λειτουργούν και σαν εντομοαποθητικά. Έχουμε τους βασιλικούς μας, τις ρίγανές μας, τα φασκόμηλά μας και όλα αυτά με τις μυρωδιές τους διώχνουν τα κουνούπια. Δεν έχετε καθόλου κουνούπια το καλοκαίρι? Όχι, καθόλου. Όλα τα φυτά ποτίζονται από τα όμβρια ύδατα που συλλέγουν οι ταράτσες. Σε αυτούς τους χώρους οι παραδοσιακές γνώσεις παντρεύονται αρμονικά με την τεχνολογία και τις σύγχρονες τεχνικές, εξασφαλίζοντας οικονομία και ποιότητα.
Οι ιδιοκτήτες παράγουν τη δική τους ηλεκτρική ενέργεια. Είναι και βιομήχανοι, όπως τα λέγαμε χαριτολογώντας. Κάνουν ταυτόχρονα και μεγάλη εξοικονόμηση σε θέματα κλιματισμού και φωτισμού. Έχουν πετύχει ενεργειακή αυτονομία, ενώ συγχρόνως μειώνουν τη ρύπανση της ατμόσφαιρας και τα καταστροφικά καιρικά φαινόμενα που την ακολουθούν. Πάνω απ' όλα οι ίδιοι εμφανίζονται πολύ ικανοποιημένοι. Ένα βιοκλιματικό σπίτι δεν προσφέρει μόνο εξοικονόμηση ενέργειας, προσφέρει επιπλέον ευεξία και ευχαρίστηση. Εγώ που εργάζομαι εδώ μέσα είμαι ενθουσιασμένη. Αυτό το εντελώς καινούριο δημοτικό κτίριο του Δήμου του Κόλντιν, που προσφέρει κοινόχρηστο χώρο στους ανθρώπους της γειτονιάς, έχει κτιστεί με πολλή φαντασία. Οι κάτοικοι μοιάζουν να το απολαμβάνουν σε πολλές δραστηριότητες, ενώ παράλληλα έχουν τη δυνατότητα να ενημερωθούν για τα νεωτερικά συστήματα εξοικονόμησης ενέργειας που περιλαμβάνει. Ίσως κάποια από αυτά να μπορέσουν να τα εφαρμόσουν και στο δικό του σπίτι. Εδώ συναντήσαμε τον Lars Højengård, συντονιστή της τοπικής κοινότητας σε θέματα ενέργειας. Ο Lars παρακολουθεί και συνεχώς βελτιώνει την ενεργειακή κατανάλωση όλων των κτηρίων της τοπικής κοινότητας. Ο Lars είναι περήφανος για ένα εντελώς καινούριο σύστημα εξοικονόμησης ενέργειας κατάλληλο για το χειμώνα, αλλά και για το καλοκαίρι. Πρόκειται για ιδέα εφαρμόσιμη παντού, ιδιαίτερα στις πιο θερμές νότιες χώρες. Έχει σχέση με το θέμα του φυσικού αερισμού του κτηρίου. Oh, it's very brilliant. It's very smart. It's quite a story. The principle is that the outside air goes into the building through tubes in the earth. Μέσα στο έδαφος και μέσα στα υπόγεια, η θερμοκρασία διατηρείται όλο το χρόνο σταθερή, γύρω στους 8 και 12 βαθμούς Κελσίου αντίστοιχα. Καθώς οι σωλήνες αερισμού περνούν από το έδαφος, ο εισερχόμενος εξωτερικός αέρας ψύχεται το καλοκαίρι και προθερμαίνεται το χειμώνα. The wind goes in through here, through tubes in the ground, through the very big basement, ventilation basement, and is sucked out at the top of the building, beyond this wing. Η εξοικονόμηση ενέργειας είναι σημαντική. Ένα κτίριο που εξοικονομεί ενέργεια βασίζεται σε λεπτές ισορροπίες μεταξύ των συστημάτων που εφαρμόζονται. Ισορροπίες που ελέγχονται είτε από τους κατοίκους του ή από αυτοματισμούς. Στο κέντρο του Δήμου ελέγχονται από αυτοματισμούς, ενώ σε αυτό το σχολείο που βρίσκεται επίσης στο Κόλντιν της Δανίας, είναι οι ίδιοι οι χρήστες που ρυθμίζουν την ανανέωση του αέρα. Ο αέρας εισέρχεται από τον κόκκινο πυργίσκο, κατεβαίνει στο υπόγειο, ψύχεται ή προθερμαίνεται ανάλογα με την εποχή και μετά μπαίνει στις τάξεις του σχολείου για να ξαναβγεί από τα ανοιχτά παράθυρα των μικρότερων πυργίσκων. Η εσωτερική ατμόσφαιρα είναι ιδιαίτερα ευχάριστη εδώ και έτσι τα παιδιά και οι καθηγητές δηλώνουν ενθουσιασμένοι. Ίσως αυτά τα παιδιά να μην γνωρίζουν πόσοι τόνοι βρώμικων αερίων θερμοκηπίου εξοικονομούνται από το κτίριο του σχολείου τους. Ίσως να μην γνωρίζουν πως αυτό έχει άμεση σχέση με τον περιορισμό της υπερθέρμανσης του πλανήτη. Όμως το κέντρο του Δήμου συμπεριλαμβάνει και άλλες ιδέες εξοικονόμησης ενέργειας. Ο διάδρομος, εσωτερική ραχοκοκαλιά του κτηρίου, έχει στο υπερυψωμένο επάνω του μέρος παράθυρα προς τον νότο, ώστε ο απέναντι τοίχος να προσλαμβάνει την ηλιακή ενέργεια που έρχεται από αυτόν τον προσανατολισμό. And this concrete wall, made of heavy concrete, is tilted to get the better orientation. Συσσωρεύει λοιπόν την ενέργεια του ήλιου και στη συνέχεια λειτουργεί σαν καλοριφέρ, αποδίδοντας ζεστασιά στο γύρο χώρο και μειώνοντας έτσι το κόστος της θέρμανσης. Το κτίριο χρησιμοποιεί τον ήλιο και με πιο δυναμικό τρόπο. Έχει δική του αυτόνομη και καθαρή παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας με φωτοβολταϊκά από τον ήλιο. We use the photovoltaic cells
for shading to reduce the heat pressure on the building. So they're both giving shade and electricity. Εδώ λειτουργεί βάση δεδομένων που καταγράφει ανά πάσα στιγμή όλα τα ενεργειακά στοιχεία του κτηρίου. We have people can follow the energy use in the building. Ο στόχος είναι η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση των κατοίκων σε θέματα ενέργειας. And so altogether the panels have delivered 4,466 kilowatts. Αυτή η παραγωγή ηλεκτρισμού από τον ήλιο αναφέρεται σε περίοδο 4 μηνών και αποτελεί το 30% περίπου της κατανάλωσης του κτηρίου. Η Λίσμπε, πρόεδρος των μελών του κέντρου, μας είπε τις εντυπώσεις της. Many people are getting that inspiration and use it back in their own little houses. So do I. Ένα κτίριο είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Με συνδυασμό συστημάτων μπορεί να υποφελείται από τον ήλιο, τους ανέμους και το έδαφος για να παράγει και να εξοικονομεί ενέργεια προς όφελος του κλίματος του πλανήτη. Βέβαια, όπως για κάθε τι καινούριο, χρειάζεται φαντασία και πολλή επιμονή. Εξάλλου έτσι έγινε και με άλλες εναλλακτικές πηγές ενέργειας. Αρχικά πολλοί τις αμφισβήτησαν. Σήμερα πλέον στη Δανία, οι ανεμογεννήτριες αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι του τοπίου. Όπως όλες οι μη συμβατικές πηγές, κρατούν την ατμόσφαιρα πιο καθαρή. Δεν μολύνουν τον αέρα και δεν επιβαρύνουν το κλίμα της γης. Είναι Σούρουπο της 21ης Ιουνίου, της μεγαλύτερης ημέρας του χρόνου. Όλοι συγκεντρώνονται έξω. Με ποτό και μουσική περιμένουν να νυχτώσει. Και τότε υποδέχονται με μεγάλες φωτιές τον ερχομό του πολυπόθητου καλοκαιριού. Οι επόμενοι μήνες στη Δανία αναμένονται σχετικά ηλιόλουστοι και παρατεταμένα φωτεινοί. Στη συνέχεια θα έλθει πάλι ο χειμώνας και η ημέρα θα μικρύνει. Ο ήλιος θα βγαίνει σπανιότερα. Παρ' όλα αυτά, εδώ στην Κοπενχάγη υπάρχουν σημαντικές εφαρμογές συλλογής της ηλιακής ενέργειας. Ιδέες κατάλληλες για όλες τις εποχές και εύκολα προσαρμόσιμες σε μεγάλη ποικιλία κλιματολογικών συνθήκων. 19 κτίρια παραδοσιακής αστικής αρχιτεκτονικής του 1900 περικυκλώνουν αυτό το μικρό πάρκο, που αποτελεί για τους κατοίκους του τετραγώνου μια τεράστια εσωτερική αυλή. Τα κτίρια του Hedebygade ανακαινίστηκαν πρόσφατα. Σε 12 από αυτά εφαρμόστηκαν ιδέες για εξοικονόμηση ενέργειας. Σαν αποτέλεσμα, οι κάτοικοι πληρώνουν μικρότερους λογαριασμούς, ενώ παράλληλα συνεισφέρουν στον περιορισμό της ρύπανσης του πλανήτη από αέρια θερμοκηπίου. Το εσωτερικό του κοινόχρηστου κτηρίου μέσα στο πάρκο του Τετραγώνου αλλάζει συχνά όψη. Εδώ γίνονται πολλές γιορτές. Ο χώρος είναι επίσης διαθέσιμος όλο το 24ωρο για το πλύσιμο των ρούχων. Αυτό το εντελώς καινούριο κτίριο που ατενίζει γύρω του την αρχιτεκτονική του 1900 εχμαλωτίζει την ενέργεια του ήλιου την ημέρα για να μειώνει τα έξοδα θέρμανσης, όπως μας λέει ο Κουρτ Κρίστενσεν, υπεύθυνος του προγράμματος ανακαίνησης. It's facing south. Right now it's morning and the sun is from the east and so on. But when it turns here, it comes to the south. So it creates a lot of passive solar energy into the house. Η βορεινή πλευρά και τα πλάγια του κοινόχρηστου κτηρίου είναι καλυμμένα με χώμα. Οι μονοτικές του ιδιότητες εγκλωβίζουν ακόμη περισσότερο τη θερμική ενέργεια του ήλιου, παρατείνοντας την παραμονή της μέσα στο κτίριο. Το μεγάλο κάτωπτρο στην οροφή του κτηρίου ενεργοποιείται με τον ήλιο. Αυτός ο ηλιοστάτης, από την ώρα της Ανατολής μέχρι την ώρα της Δύσης, παρακολουθεί την κίνηση του ήλιου και αιχμαλωτίζει το φως του.
το μεταδίδει σε σύστημα μικρότερων κατόπτρων που είναι τοποθετημένα σε όλο το βάθος του φωταγωγού. There's a small computer on the base, and it turns according to the sun, and it reflects the sun rays into this little house you have here on the roof. And in the middle of this building, there's a shaft going right through the building down to the basement. And inside this little house here, there's small mirrors again, which reflects the sun rays into the bathroom, as well as the kitchen. Η ιδέα του κατόπτρου που παρακολουθεί τον ήλιο λύνει πολλά προβλήματα. Όλοι οι εσωτερικοί χώροι του κτηρίου έχουν τη δυνατότητα να είναι ηλιόλουστοι. Όλα τα μπάνια και οι κουζίνες φωτίζονται μέσω του ηλιακού φωταγωγού που δημιουργεί μια ευχάριστη ατμόσφαιρα για τους κατοίκους. Η κυρία Λίντα Σέκρατη μας εξηγεί. Where does the sun come from? It doesn't come from a window? The sun comes from a prisma, from the mirror on the roof. We have a mirror on the roof where the sun comes from. And which floor are you on? I'm on the first floor. Η εξοικονόμηση ηλεκτρισμού για φωτισμό ανέρχεται σε 25% και οι ένοικοι από τον πρώτο έως τον τελευταίο όροφο της πολυκατοικίας εμφανίζονται ευχαριστημένοι, γιατί εκτός των άλλων το ηλιακό φως φτιάχνει και τη διάθεση. Το φως του ήλιου πέφτει στα ιαλότουβλα και κάνει όμορφα σχήματα. Αν στο σπίτι ή στο γραφείο έχετε συνήθως πονοκέφαλο, σας προτείνουμε μια πρωτότυπη λύση. Παρατηρήστε προσεκτικά αυτά τα φυτά που ενώ απολαμβάνουν το ηλιακό φως, καθαρίζουν και τον εσωτερικό αέρα. Η μέθοδος ακούγεται πρωτόγονη. Αντίθετα όμως είναι πολύ μοντέρνα, καθώς προέρχεται από τα διαστημικά πειράματα της NASA. Όπως μας εξηγεί ο μηχανικός Jörgen Longstrup, people and our rooms are producing some chemicals which we don't like, but they are taken up by the vegetation or the microorganism in the soil. Ο αρχιτέκτονας της ανακαίνησης, ο κύριος Τέβα Έσε, έπρεπε να τροποποιήσει τον τοίχο και το παράθυρο, ώστε να ενσωματωθούν τα φυτά που καθαρίζουν τον αέρα. The most exciting part of the apartment was how we could integrate the flora into the architecture. And we wanted it to be, we wanted to feel like it's part of the kitchen furniture. You can say what happened here is that as soon as people are coming in, then this will react. Μόλις μπαίνει κάποιος στο δωμάτιο, ενεργοποιείται το σύστημα μέσω του αισθητήρα. Ο αέρας μπαίνει μέσα στο χώμα από την κάτω πλευρά της γλάστρας και βγαίνει από επάνω καθαρός. And this will clean about 80 to 100 cubic meter per hour. That means it cleans 50% of the total air volume per hour. Τα φυτά αυτά καθαρίζουν τον αέρα χωρίς να χρειάζεται να ανοίξουμε τα παράθυρα για να αερίσουμε. Έτσι το σπίτι μένει ζεστό τις κρύες ημέρες του χειμώνα. Προστατεύεται επίσης από την ηχορύπανση το καλοκαίρι. Πονοκέφαλη τέλος. Εδώ μετρήθηκε και αποδείχθηκε πως το φυτικό σύστημα καθαρίζει τον αέρα από περίπου 200 χημικές ουσίες. Φουσκωμένοι λογαριασμοί τέλος. Εδώ ο μηχανικός αερισμός είναι μόνον συμπληρωματικός. Η ενέργεια που εξοικονομείται είναι της τάξης του 30 με 40%. Στην Κοπενχάγη επιμένουν στις αναπαλαιώσεις, παρόλο που κοστίζουν περισσότερο από την κατασκευή νέων κτηρίων. Με αυτόν τον τρόπο κρατούν την ταυτότητα της πόλης και την παραδοσιακή τους αισθητική. Η ίδια συλλογιστική εφαρμόζεται και προς όφελος του περιβάλλοντος, στις περιπτώσεις εκείνες που η τεχνολογία δεν έχει ακόμα προλάβει να προσφέρει φθηνότερες λύσεις. Στο οικοδομικό τετράγωνο Hedebygade της Κοπενχάγης, η εξωτερική πλευρά διατηρήθηκε σχεδόν ανέπαφη. Ελάχιστες είναι οι επεμβάσεις, όπως οι πρόσθετοι μοντέρνοι ηλιοχώροι που περιλαμβάνουν και φωτοβολταϊκά τελάρα για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Εδώ έχουμε συνδυασμό παράδοσης και μοντερνισμού. Όμως στις εσωτερικές όψεις
έγιναν μεγαλύτερες επεμβάσεις. Σε αυτό το κτίριο έχουμε μια μετάβαση από τον 19ο αιώνα στην εξωτερική του όψη, στον 21ο στην εσωτερική. Τα φωτοβολταϊκά συνδέονται άμεσα με τον μετρητή κάθε νοικοκυριού και σε κάθε σπίτι υπάρχει ένας μετρητής που μετρά κάθε κιλοβάτ που καταναλώνεις. Όταν λοιπόν εσύ παράγεις ηλεκτρισμό, ο μετρητής κινείται πιο αργά. Θα έλεγα πως η εξοικονόμηση της ενέργειας φτάνει το 20%. Αυτά τα παιδιά ίσως δεν έχουν συνειδητοποιήσει πως είναι προνομιούχα. Είτε έχουν δική τους παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, με μέθοδο πιο καθαρή από τα φουγάρα, ή έχουν ήλιο εκεί που κανονικά δεν θα έφθανε, ή εσωτερικό αέρα πεντακάθαρο σε μεγάλη πόλη. Τα τεχνικά και διαχειριστικά προβλήματα που προκύπτουν πάντα λύνονται, γιατί το μέλλον θέλει φαντασία. Ο Λεωνίδας Ασλανίδης διάλεξε το επάγγελμα του δασοφύλακα γιατί αγαπά πολύ τη φύση. Τον ελεύθερο χρόνο του τον περνά εδώ στο εξοχικό του, όπου καλλιεργεί αμπέλια και πολλά λαχανικά. Το ηλιακό αυτό σπίτι που έχει ξύλινο σκελετό το έκτισε στα Κυμέρια μαζί με τη γυναίκα του. Μόνοι οι δυο τους, χωρίς άλλη κατασκευαστική υποστήριξη. Η εξοχική κατοικία απέχει 5 χιλιόμετρα από την πόλη της Ξάνθης, όπου το ζευγάρι κατοικεί με τα 4 παιδιά τους. Η Ξάνθη έχει κτιστεί σε κάμπο, ο οποίος βρίσκεται κάτω από μια μεγάλη οροσειρά που είναι γεμάτη δάση, χαράδρες και ποτάμια. Το κλίμα της περιοχής είναι αρκετά ψυχρό, όμως οι 4 χειμώνες που έμεινε εδώ η οικογένεια απέδειξαν πως το σπίτι ξοδεύει μόνο το μισό από την ενέργεια που ένα συμβατικό σπίτι θα χρειαζόταν για θέρμανση. Είχε τη δυνατότητα το σπίτι μέχρι και 2 μέρες, 3, χωρίς θέρμανση, με κάποια ηλιοφάνεια, με μείον βαθμούς, μπορούμε να ζούμε χωρίς θέρμανση μέσα. Τον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό του σπιτιού τον έκανε η Έλλη Γεωργιάδου, έχοντας προηγουμένως μελετήσει το μικροκλίμα της περιοχής. Γι' αυτό η στέγη καλύπτει ολόκληρο το βορεινό τμήμα του σπιτιού. Η κλίση της και η αεροδυναμική της μορφή απομακρύνουν τους κρύους δυνατούς ανέμους. Είμαστε πολύ κοντά στον ορεινό όγκο και οι χαράδες που υπάρχουν τα ποτάμια δημιουργούν ιδιαίτερα μεγάλα ρεύματα αέρα. Η αντίθετη όψη του σπιτιού ανοίγει και αγκαλιάζει τον νότο για να αυξάνεται ο ηλιασμός. Η θερμότητα του ήλιου εγκλωβίζεται μέσα στο τζαμωτό και απορροφάται από τη χοντρή μάζα του τοίχου που βρίσκεται πίσω από το τζάμι. Η εγκλωβισμένη αυτή ενέργεια αποδίδεται αργότερα στο χώρο και ανεβάζει τη θερμοκρασία. Εδώ μιλάμε ότι τα μωρά τα είχα έτσι άνετα. Κοιμόντουσαν ξεσκέπαστα, κυκλοφορούσαν με τις πιτζαμούλες. Επειδή ο Λεωνίδας Ασλανίδης αγαπά τη φύση, έκτισε ένα ηλιακό σπίτι που η κατασκευή του δεν τον επιβάρυνε οικονομικά, ενώ η λειτουργία του εξοικονομεί χρήματα και ενέργεια. Η Θεσσαλονίκη έχει και αυτή τον χειμώνα δυνατούς και ψυχρούς αέριδες. Δέκα περίπου χιλιόμετρα έξω από την πόλη, στην αγροτική περιοχή της Νέας Ρεδεστού, εντοπίσαμε μια άλλη ηλιακή κατοικία του 1982. Είναι σχεδιασμένη και κτισμένη από τους ίδιους τους ιδιοκτήτες. Έλαβαν υπόψη τους την τροχιά του ήλιου, την εκμεταλλεύτηκαν και έτσι όλα αυτά τα χρόνια εξοικονομούν μεγάλα ποσοστά ενέργειας για θέρμανση. Ο Γιώργος Καρβούνης και η Ρουθ Φάρελμαν κατοικούν ήδη 19 χρόνια σε αυτό το σπίτι
των 160 τετραγωνικών μέτρων. Τα συμπεράσματα είναι ότι έχεις ένα θερμικά άνετο σπίτι και χρειάζεσαι πολύ λίγη πρόσθετη ενέργεια, εκτός από αυτή που σου δίνει ο ήλιος. Στην μεγάλη νότια όψη του σπιτιού έχουν προσαρτήσει ένα απλό θερμοκήπιο που συλλέγει την ηλιακή θερμότητα τον χειμώνα. Ο αέρας του θερμοκηπίου ζεσταίνεται από τον ήλιο και ανεβαίνει ψηλά. Από αυτές τις τρύπες του τοίχου που βρίσκονται κοντά στο ταβάνι, εισχωρεί μέσα στο σπίτι και το θερμαίνει. Ο πιο δροσερός αέρας του εσωτερικού χώρου διοχετεύεται στο θερμοκήπιο από άλλες τρύπες στο κάτω μέρος του τοίχου. Ξαναθερμαίνεται και ανεβαίνει ψηλά για να ξαναμπεί στο σπίτι. Το βράδυ, επειδή ο αέρας του θερμοκηπίου είναι πιο κρύος από τον εσωτερικό, τις κλείνουν για να κρατήσουν τη θερμοκρασία μέσα στο σπίτι. Τις κλείνουν επίσης το καλοκαίρι για να αποφύγουν την υπερθέρμανση. Οι τρύπες του μαύρου τοίχου είναι συνέχεια κλειστές το καλοκαίρι, ενώ είναι όλη την ημέρα το χειμώνα ανοιχτές. Τον χειμώνα λοιπόν, εκτός από τον αέρα, θερμαίνεται και ο τοίχος. Οι σκούρες επιφάνειες απορροφούν περισσότερη ηλιακή ακτινοβολία. Ορισμένα υλικά όπως η πέτρα και το μπετόν έχουν μεγάλη θερμοχωρητικότητα. Την αποθηκευμένη θερμότητα την αποδίδουν σιγά σιγά, σαν ένα είδος φυσικής σόμπας. Ο Γιώργος τη δεκαετία του 80 διάβασε πολλά βιβλία και παρακολούθησε στη Θεσσαλονίκη διαλέξεις και σεμινάρια προκειμένου να καταλήξει στο σχεδιασμό του σπιτιού και στο πάχος του τοίχου. Είναι γύρω στους 50 πόντους αν θυμάμαι καλά και είμαι ευχαριστημένος με την απόδοσή του σχετικά με τη ζέστη που δίνει από το βράδυ και μετά. Αν όμως αφήσουν έτσι το θερμοκήπιο το καλοκαίρι, θα έχουν υπερθέρμανση. Πρέπει να το σκιάσουν. Κατεβάζουν την αλουμινοκουρτίνα και σκεπάζουν το γυαλί με μονοτικό ύφασμα γεωπονικού θερμοκηπίου. Στη συνέχεια κλείνουν όλες τις τρύπες του τοίχου και ανοίγουν τα παράθυρα του θερμοκηπίου που βρίσκονται ψηλά, ώστε να αερίζεται ο χώρος και να αποχωρεί ο θερμός αέρας. Επίσης ανοίγουν μόνιμα ένα παραθυράκι στο ψηλότερο μέρος του σπιτιού. Όποιο εσωτερικό αεράκι θερμαίνεται θα φύγει από εδώ. Το ηλιακό σπίτι για το 82 ήταν κάτι εντελώς καινούριο και δεν νομίζω ότι πολλοί είχαν ασχοληθεί με αυτό. Γι' αυτό και αυτοί που το βλέπαν κάτι που δεν ξέρανε αν θα πετύχει και πόσο θα πετύχει. Εκ των υστέρων βλέπουν ότι εμείς το απολαμβάνουμε και είναι αρκετά επιτυχημένο. Έχει παντού την ίδια θερμοκρασία. Τοίχη, ταβάνι, πάτωμα. Οπότε αυτή η ίδια θερμοκρασία δημιουργεί αυτή τη θερμική άνεση. Αισθάνεσαι άνετα όπου και να καθίσεις. Αυτό το σπίτι καταναλώνει 7 φορές λιγότερα καύσιμα για θέρμανση σε σχέση με όσα χρειάζεται μια συμβατική μονοκατοικία στην ίδια περιοχή. Με ελάχιστα πρόσθετα έξοδα κατασκευής, που κυρίως αναφέρονται στο κόστος του θερμοκηπίου, η Ρουθ και ο Γιώργος εξοικονομούν τις τελευταίες 2 δεκαετίες χρήματα και ενέργεια. Η εξοικονόμηση ενέργειας μειώνει την αέρια ρύπανση που υπερθερμαίνει το κλίμα του πλανήτη. Μειώνει την πιθανότητα εμφάνισης ακραίων καιρικών φαινομένων. Ο κτηριακός τομέας καταναλώνει περίπου τα 4/10 της ενέργειας. Επομένως, τα ηλιακά σπίτια χαρίζουν ποιότητα στη ζωή μας. Ένα χαλαρό κυριακάτικο πρωινό, φτάνουμε στο χωριό των Σπάτων στην περιοχή της Αττικής. Η λειτουργία στην εκκλησία δεν έχει ακόμα τελειώσει. Εμείς κατευθυνόμαστε προς το ηλιακό σπίτι που έχουμε εντοπίσει στο βάθος του χωριού. Κατοικείται από την πενταμελή οικογένεια του Δημήτρη και της Μαρίας Γεώργα. Πιστεύω ότι ζώντας τώρα μάλλον σε αυτό το σπίτι βλέπουμε ότι έχουμε φοβερά κέρδη σε πετρέλαιο. Χώρια σε χαρά, χώρια σε φως
πράγματα τα οποία δεν μπορώ να συμμετρήσω. Τα έξοδα που μπορούν να μετρηθούν, όπως αυτά για το πετρέλαιο, εμφανίζονται ιδιαίτερα μειωμένα. Φτάνει η κατανάλωση η δική μας στο μισό που φτάνει η κατανάλωση του διπλανού σπιτιού. Το σπίτι είναι στραμμένο προς τον νότο, με απόκλιση 17 μοιρών προκειμένου να μεγιστοποιεί τα ηλιακά κέρδη τον χειμώνα, εποχή που ο ήλιος έχει χαμηλή τροχιά και κλειμένη προς την κατεύθυνση αυτή. Αυτή είναι η κατεύθυνση που έχει στον μέγιστο ηλιασμό στην περιοχή της Αττικής. Έτσι το χειμώνα, ο ήλιος μπαίνει βαθιά μέσα στο σπίτι. Τα επιλεγμένα υλικά του πατώματος απορροφούν την ενέργεια και την αποδίδουν αργότερα, σιγά σιγά, σαν να επρόκειτο για μια αργή σόμπα. Στη διατήρηση της θερμοκρασίας συμμετέχει και η προσεγμένη μόνωση του κελύφους. Επίσης είναι απίστευτο όταν έρχεται κάποιος άνθρωπος το χειμώνα και εμείς δεν έχουμε ανάψει καλοριφέρ και είναι 5 η ώρα, 6 η ώρα, λογικά μόλις έχει πέσει το φως και μπαίνει μέσα και νιώθει τη ζεστασιά του σπιτιού, η οποία έχει συλλεχθεί από την ηλιοφάνεια. Είναι πολύ δύσκολο να πιστεί ότι δεν έχουμε ανάψει καλοριφέρ. Έχουν τύχει πολλοί οι οποίοι έχουν πάει να πιάσουν τα σώματα να δουν. Όντως ισχύει αυτό, από πού είναι αυτή η ζέστη. Όπως μας είπε ο Δημήτρης, δεν κάνουν οικονομία στη θέρμανση γιατί έχουν μικρά παιδιά. Παρ' όλα αυτά... Πρακτικά να σας μιλήσω, δεν χρειαζόμαστε θέρμανση οποιαδήποτε μέρα του χειμώνα. Έστω και αν βγει, με την προϋπόθεση ότι θα βγει λίγο ήλιος. Και ανάβουμε θέρμανση όταν έχουμε μια συνεχή, όταν έχουμε 2-3 μέρες συννεφιάς ή δεν έχουμε καθόλου ήλιο. Τότε χρειαζόμαστε θέρμανση. Όταν βγει έστω και 2-3 ώρες, το σπίτι είναι πολύ καλό όλη την ημέρα. Η αρχιτέκτον κυρία Τάνια Τογανίδου σχεδίασε το κτίριο έτσι ώστε ο νότος να σκιάζεται το καλοκαίρι από αυτές τις σταθερές παράλληλες περσίδες πάνω από τις μπαλκονόπορτες. Ο σχεδιασμός έχει υπολογίσει τις χειμερινές και θερινές κλίσεις της τροχιάς του ήλιου, με αποτέλεσμα η κλίση των περσίδων να επιτρέπει στον ήλιο να περνάει το χειμώνα και να τον αποκόπτει το καλοκαίρι. Το δε σπίτι διατηρεί μια πολύ καλή θερμική αδράνεια, θα λέγαμε, και οι θερμοκρασίες κυμαίνονται από 18 έως 22-28 το καλοκαίρι, ας πούμε, χωρίς ιδιαίτερη βοήθεια. Η μεγάλη κεντρική τζαμαρία, που συνεισφέρει στη χειμερινή θαλπορή και στον φυσικό φωτισμό, σκιάζεται το καλοκαίρι με τέντα εξωτερική. Συγχρόνως τα παράθυρά της παραμένουν ανοιχτά ολόκληρη τη θερινή περίοδο. Σε συνδυασμό με τα μικρά παράθυρα που βρίσκονται στο ψηλότερο σημείο του σπιτιού, δημιουργείται κατακόρυφος αερισμός, ένας φυσικός κλιματισμός χωρίς μηχανική υποστήριξη. Με το άνοιγμα αυτού του παραθύρου που είναι πολύ βασικό, φεύγει ο ζεστός αέρας και έτσι το καλοκαίρι παραμένει ανοιχτό καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Για τον έλεγχο της υπερθέρμανσης έγινε προσεκτική μελέτη των μεγεθών των γυάλινων επιφανειών, τόσο της τζαμαρίας, όσο και της υπόλοιπης νότιας πλευράς του κτηρίου. Οι διαστάσεις τους βασίστηκαν στο αποτέλεσμα θερμικής προσομοίωσης σε υπολογιστή που έγινε από ειδικό φυσικό επιστήμονα. Το σύστημα δροσισμού όλου του σπιτιού βασίστηκε στη μελέτη της φυσικής κίνησης των αέριων μαζών. Χρησιμοποιήθηκαν τα στοιχεία της μετεωρολογικής υπηρεσίας σε συνδυασμό με πληροφορίες από τους ντόπιους κατοίκους της περιοχής. Υπέδειξαν λοιπόν πρώτα αυτό το μικρό παραθυράκι που είναι μικρή σχισμή, από την οποία περνάει ο αέρας το καλοκαίρι που τον χρειαζόμαστε με πολύ μεγάλη ταχύτητα και βγαίνει από το μεγάλο άνοιγμα του living room. Επίσης αυτό εδώ είναι ένα πολύτιμο παράθυρο για τον δροσισμό. Κάθε μικρό καλό αεράκι θέλουμε να το βάλουμε μέσα στο σπίτι μας για να μας δροσίσει. Το κόστος που έχουμε δώσει, το παραπάνω κόστος, ήδη το έχουμε βγάλει με αυτά τα 5-6 χρόνια λειτουργίας του σπιτιού. Αν κάποιος θέλει να δει τα οικονομικά στοιχεία αυτής της κατασκευής, να κάνει μια ανάλυση μακροχρόνια. Όχι τι θα του κοστίσει και στα 5-5 χρόνια, αλλά να το κάνει στα 15, στα 20 χρόνια. Πέρα από αυτό υπάρχει και ένα οικονομικό όφελος της χαράς, της αίσθησης, που δεν μετριέται ακόμα, δεν αποτιμάται σε χρήματα.
που αυτή δεν μπορεί να τη βάλει σε ένα νούμερο, να σου πω τόσο χαίρομαι εγώ που μένω σε αυτό το χώρο. Στη βιοκλιματική αρχιτεκτονική, το σπίτι αντιμετωπίζεται σαν ένας ζωντανός οργανισμός που στηρίζεται σε συνδυασμούς και σε ισορροπίες. Το balance αυτό είναι το δυσκολότερο πράγμα που σαν αρχιτέκτονας πρέπει να επιλύσεις. Το βιοκλιματικό κτίριο προσφέρει εξοικονόμηση ενέργειας, εξοικονόμηση χρημάτων κατά την περίοδο λειτουργίας του και κυρίως ευεξία και ευχαρίστηση. Ταυτόχρονα προστατεύει το περιβάλλον γιατί μειώνει τη χρήση ορυκτών καυσίμων, συμμετέχοντας έτσι λιγότερο από άλλες κατασκευές στη ρύπανση και στην αλλαγή του κλίματος του πλανήτη. Η υπερθέρμανση του πλανήτη και τα ακραία καιρικά φαινόμενα που τη συνοδεύουν οφείλονται στα αέρια θερμοκηπίου που παράγονται από την κατανάλωση ορυκτών καυσίμων. Η εξοικονόμηση ενέργειας στα κτίρια είναι πολύ σημαντική, γιατί η λειτουργία τους, δηλαδή η θέρμανση, η ψήξη και ο φωτισμός, συνεισφέρουν στην υπερθέρμανση του πλανήτη, ξοδεύοντας περισσότερο από το 1/3 της συνολικής ενεργειακής κατανάλωσης. Στην Αθήνα, ο αρχιτέκτονας Αλέξανδρος Τομπάζης, σε συνεργασία με τον φυσικό επιστήμονα Μάνθο Σανταμούρη, σχεδιάζουν κτίρια που εξοικονομούν ενέργεια και ταυτόχρονα δημιουργούν αίσθηση ευεξίας. Τα κτίρια αυτά μοιάζουν με ζωντανούς οργανισμούς. Για την καλοκαιρινή λειτουργία του κτιρίου της εταιρείας AVAX, ο μηχανολόγος κ. Άλκης Παπαδόπουλος που εργάζεται εδώ μας λέει: Οι περσίδες ξεκινάνε κλειστές γιατί έχουν κατεύθυνση προς τον ήλιο και παρακολουθούν την κίνηση του ήλιου. Είναι συνεχώς κάθετες προς τις ακτίνες του ήλιου, έτσι ώστε να τις αντανακλούν και να αφήνουν μόνο το 30% του ηλιακού φωτός να μπαίνει στο χώρο. Δηλαδή θα ανοίξουν αργότερα. Ανοίγουν σιγά σιγά με την κίνηση του ήλιου. Το καλοκαίρι ανοίγουν εντελώς, μόνον όταν αποχωρήσει ο ήλιος από την πρόσωψη. Αντίθετα το χειμώνα, παραμένουν σχεδόν πάντα ανοιχτές, ώστε να υπάρχει φυσικός φωτισμός και ηλιασμός. Σε εξαιρετικές βέβαιες συνθήκες θα κλείσουν ακόμα και το χειμώνα. Από πίσω σας την ώρα που μου μιλούσατε, εκκινούνται οι Περσίδες. Το είδατε? Γιατί? Οι Περσίδες κινήθηκαν προφανώς γιατί είδαν κάποιο πολύ δυνατό άνεμο, οι αισθητήρες που έχει το κτίριο, και έτσι προσπάθησε το κτίριο να προφυλαχθεί μηχανικά από τον δυνατό αέρα, γιατί μπορούσαν να καταστραφούν ενδεχομένως, και επίσης να προστατεύσει την επιφάνεια του κτιρίου από την απαγωγή μεγάλης ποσότητας θερμότητας από τον άνεμο. Στα κτίρια που εξοικονομούν ενέργεια, τα συστήματα αλληλοσυμπληρώνονται. Μια χειμωνιάτικη μέρα σαν κι αυτή, τι εξοικονόμηση ενέργειας μπορεί να επιτευχθεί σε αυτό το κτίριο? Το κτίριο αυτό διαχειρίζεται καλύτερα την ενέργεια από ένα τυπικό κτίριο μέσω των ελεκτών παρουσίας. Σε κάθε γραφείο διοχετεύεται ενέργεια μόνον όταν υπάρχει ανθρώπινη παρουσία, η οποία ανιχνεύεται από αισθητήρες. Ειδικοί αυτοματισμοί ρυθμίζουν τον αερισμό, τη σκίαση, τον φωτισμό, τον κλιματισμό, επιτυγχάνοντας έτσι μεγάλη εξοικονόμηση ενέργειας. Τα ταβάνια γιατί έχουν αυτό το σχήμα? Είναι κομμάτι του ενεργειακού σχεδιασμού, έτσι ώστε να υπάρχει καλύτερη θερμική ανταλλαγή ανάμεσα στο σκυρόδεμα και στον αέρα που κυκλοφορεί από κάτω. Έτσι στην αρχή θερμαίνεται το σκυρόδεμα και στη συνέχεια ακτινοβολεί στον χώρο από κάτω. Για το καλοκαίρι, στο υπόγειο του κτηρίου του Άβακα υπάρχει υποδομή για τράπεζα πάγου. Μέσα στα μεγάλα δοχεία αποθηκεύεται ενέργεια σε μορφή πάγου τις νυκτερινές ώρες εκτός ωραρίου αιχμής και με λιγότερη ενεργειακή κατανάλωση. Η ψήξη αποδίδεται στο κτίριο την ημέρα μέσω του κλιματισμού.
Πλάι στα πολύπλοκα συστήματα κεντρικού ελέγχου και στα κλιματιστικά, υπάρχουν και άλλα πιο απλά που εξοικονομούν σημαντικά ποσά ενέργειας το καλοκαίρι. Υπάρχουν οι ανεμιστήρες οροφής, που διαφοροποιούν σημαντικά τις συνθήκες θερμικής άνεσης. Δηλαδή, αντί να χρειάζεται να έχουμε 24 ή 23 βαθμούς που συνήθως έχουν τα γραφεία, μπορούμε σε αυτό το χώρο να έχουμε την ίδια άνεση με 28-29 βαθμούς. Και αυτό σημαίνει ότι τα κλιματιστικά έχουν να κατεβάσουν 5 βαθμούς λιγότερα τη θερμοκρασία. Το καλοκαίρι, το μικροκλίμα μιας μεγάλης πόλης στις εύκρατες και στις θερμές κλιματικές ζώνες είναι συνήθως οδυνηρό. Τα κλιματιστικά, το κυκλοφοριακό, οι εξατμίσεις, οι τεράστιες γυάλινες επιφάνειες που στέλνουν τον ήλιο εκεί που προηγουμένως δεν έφτανε, ανεβάζουν ακόμα περισσότερο τη θερμοκρασία, δημιουργώντας ένα φαύλο κύκλο. Τα κτίρια, που ο σχεδιασμός τους μειώνει τη χρήση των κλιματιστικών, προσφέροντας το ίδιο επίπεδο άνεσης, αποτελούν μια πανέξυπνη λύση. Μια λύση που επιπλέον περιορίζει την υπερθέρμανση του πλανήτη, η οποία οφείλεται στα αέρια που εκλείονται από τους συμβατικούς τρόπους παραγωγής ενέργειας.